δημόσια ιστορία, στο ελληνικό πανεπιστήμιο. Από όσο γνωρίζω, οδοντίατρος. Οπότε, εντυπωσιακή περίπτωση πολυπράγματος επιστημόνων. Ο λόγος σε εσάς, κύριε. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ την Επιστημονική Επιτροπή που συμπεριέλαβε την εργασία μου στο πρόγραμμα του συνεδρίου, αλλά και την οργανωτική που διοργάνωσε αυτό το συνέδριο και για τη διοργάνωση του συνεδρίου και για τη φιλοξενία. Στην εικόνα βλέπουμε την τοπογραφία της περιοχής στην οποία αναφερόμαστε. Τα Μουζακάτα ήταν ένα ορεινό χωριό και δυσπρόσιτο στην περιοχή της Άμμης. Φιλοξενούσε συσκέψεις των νεανικών οργανώσεων και εκεί ήταν η έδρα των αρχηγείων του Μόνιμου και του Εφεδρικού Ελλάς του νησιού. Οι Γερμανοί επιτέθηκαν σε αυτό τα ξημερώματα της 23ης. Στελέχη των νεανικών οργανώσεων που βρίσκονταν εκεί, μαζί με την πλειονότητα των κατοίκων του χωριού, πρόλαβαν και διέφυγαν στις γύρω πλαγιές. Όπως αναφέρει ο ιστορικός Σπύρος Λουκάτος, οι Γερμανοί με τους συνεργάτες τους προδότες που τους οδηγούσαν ενέπεσαν με μανιώδη θηριωδία κατά του ηρωικού χωριού, το οποίο παρέδωσαν ολοκληρωτικά στις φλόγες, ανατείναξαν από τα θεμέλια την εκκλησία, έκαψαν όλα ανεξαιρέτως τα σπίτια, λαιλάτισαν ή κατέστρεψαν όλη την παραγωγή. Οι Γερμανοί τελικά αποχώρησαν παίρνοντας μαζί τους 4 αιχμαλώτους, τους οποίους εκτέλεσαν στο Αργοστόλι την Πρωτομαγιά του 1944 ως αντίπεινα για την απαγωγή του τότε διευθυντή της νομαρχίας και την εκπνοή της προθεσμίας που είχαν ορίσει οι ίδιοι για την απελευθέρωσή του. Χωρίς σημαντική διαφοροποίηση είναι η περιγραφή των γεγονότων στο τετράδιο με τα απομνημονεύματα του Σπύρου Γρηγοράτου, Ελασίτη, αδελφού του Γεράσιμου Γρηγοράτου ή Αστραπόγιανου, που ήταν εμβληματική μορφή της εθνικής αντίστασης και του εμφυλίου. Από τους πληροφορητές μου στις προφορικές συνεντεύξεις, η Αγγελική Παπαδάτου θυμάται την καταστροφή, την οποία είχε παρακολουθήσει από το απέναντι βουνό. Περισσότερο διαφοροποιείται στην αφήγησή του ο Κυριάκος Γρηγοράτος, επίσης από τα Μουζακάτα, που συμπληρώνει ότι οι Γερμανοί μάζεψαν έξω από το χωριό τους ανθρώπους, όσους βρήκαν σε αυτό, και άφησαν περιθώριο λίγων λεπτών να βγάλει ο καθένας από το σπίτι του ό,τι μπορούσε πριν βάλουν τις φωτιές στα σπίτια. Θυμάται ότι ένας Γερμανός επέστρεψε με τρόπο ώστε να μην γίνει αντιληπτός τα χρυσαφικά της μάνας του που είχε βρει κρυμμένα μέσα στο σπίτι. Ως προς το εάν είναι βάσιμος ο ισχυρισμός σε προκήρυξη του Γερμανού στρατιωτικού διοικητή ότι στα Μουζακάτα ελάμβαναν χώρα βασανισμοί και εκτελέσεις Ελλήνων εθνικιστών, αξιοσημείωτη είναι η αναφορά στα απομνημονεύματα του Ελασίτη Παναγίση Λιβέρδη από τα Αργίνια, που γράφει ότι οι αντάρτες είχαν εκεί ένα μικρό στρατόπεδο κρατουμένων, 7 ή 8 ατόμων περίπου, κυρίως για κλέφτες ή ζωοκλέφτες, όπου όμως έλαβε χώρα η άδικη εκτέλεση των δύο αδελφιών Νικόλα και Ελένης Μπάλα. Ο Γιάννης Φωκάς, ιδιώτης που συλλέγει πληροφορίες για το Αντάρτικο, έθεσε υπόψη μου 2 καταλόγους συντεταγμένους από τον ίδιο, 28 συνολικά ατόμων που εκτελέστηκαν από τους αντάρτες στα Μουζακάτα. Είναι φανερό ότι τα στοιχεία αυτά αντλήθηκαν από σειρά δημοσιευμάτων έτους 1945 της τοπικής εθνικιστικής εφημερίδας Αναγέννησης, που είχε καταγράψει πάνω από 132 ονόματα εκτελεστέντων από το ΕΑΜ στην Κεφαλονιά. Σε 8 φύλλα της εφημερίδας που έχω αποδελτιώσει, δημοσιευμένων από 15 Ενάτου του 45 έως 15 Δωδεκάτου του 45, αναφέρονται τα 21 από τα 28 αυτά ονόματα. Μετά την καταστροφή, οι κάτοικοι των Μουζακάτων σκορπίστηκαν και φιλοξενήθηκαν στα γύρω χωριά. Αμέσως το ΕΑΜ διοργάνωσε έρανο για τα Μουζακάτα, που σύμφωνα με τον Λουκάτο απέδωσε πολύ περισσότερα από τα αναμενόμενα. Το χωριό εγκαταλείφθηκε πλήρως μετά τους σεισμούς του 1953. Η μνήμη των Μουζακάτων στα μετέπειτα χρόνια και μέχρι την κυβερνητική επικράτηση του Πασόκ ήταν σιωπηλή. Μόλις το 1986 έγινε εφικτός ο ενταφιασμός στα Ζερβάτα των οστών του Γεράσιμου Γρηγοράτου ή Αστραπόγιανου και της αδελφής του Διονυσίας και ανέγερση στο κημητήριο του μνημείου προς τιμήν τους. Είναι αυτό το πρώτο από τα 3. Το έτος 2014, όχι, είναι το δεύτερο από τα 3.